σας, Pro Gamers εδώ, και σήμερα θα ήθελα να σας πω ότι είμαι λίγο άρρωστος πρώτον. Ήθελα να σας πω γιατί δεν κάνουμε βίντεο, συγγνώμη, έχουμε 2 μήνες να ανεβάσουμε, χίλια συγγνώμη, ξεχάστηκα, με όλα αυτά έχω πολλά διαβάσματα, όπως είπαν και η Mac TV, γυμνάσιο τώρα, εντάξει, δεν έπρεπε καν να κάνω YouTube, αλλά εντάξει, άντε γεια, είναι πολύ ωραία. Αυτά. Θέλω να πω ότι στους Mac TV ένα πολύ καλά βίντεο και για τη συνεργασία αυτά. Τώρα κάνω κύκλους και τώρα είμαι στο σχολείο. Το vlog που είχαμε κάνει, το πρώτο βίντεο. Ο Νίκος είναι εδώ, κάτσε να δω. Όχι, δεν είναι. Πού σου λέει? Νομίζω θα είναι εδώ για να το συνεχίσουμε μαζί, αλλά δεν πειράζει. Ήθελα να πω ότι η Mac TV είναι ένα πάρα πολύ καλό κανάλι, βγάζει πολλά βίντεο, τους εύχομαι καλή επιτυχία, να συνεχίσουν να παίρνουν sub γιατί τα αξίζουν, τους κάνετε ένα sub, ένα sub, ένα like, ένα share για να το δουν και οι φίλοι σας. Και τώρα, αυτό ήταν το βίντεο. Θέλω να ευχαριστήσω την Mac TV. Ήθελα να πω ότι η Mac TV είναι ένα πολύ καλό κανάλι. Σας ετοιμάζω κάτι έκπληξη. Είναι πολύ ωραίο. Εντάξει, επειδή το ετοιμάζω εδώ και 1,5 μήνα, σας το είχα πει. Το ετοιμάζω εδώ και 1,5 μήνα, εντάξει, γι' αυτό δεν κάνω πολλά βίντεο. Και το ετοιμάζω, εντάξει, 1 ώρα τη μέρα, τέτοια πράγματα. Τώρα κάνω κύκλους γύρω από τη γειτονιά που είχαμε κάνει και το vlog με τον Γιώργο. Σας είπα ότι ο Νίκος είναι το καινούργιο πρόσωπο στο κανάλι. Ο Γιώργος δεν μπορεί άλλο γιατί εντάξει, έχει και πολλά διαβάσματα. Συγγνώμη που κάνω έτσι με μαλλί μου. Αυτά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο που θα είναι πολύ σύντομο, αύριο ή μεθαύριο. Γεια σας.